Υπήρχε και συμβεί για την οποία σκέφτηκα να κλείσω το κανάλι. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε καινούριο βίντεο. Όλο και εδώ έχω το πω αυτό, Σήμερα ψεύγουμε δυναμικά μετά από ένα διάλειμμα 2 μηνών. Και όπως καταλαβαίνετε από τον τίτλο, σήμερα θα σας πω τους λόγους για τους οποίους δεν ανέβαζα πλέον βίντεο. Ας τα πάρουμε όλα από την αρχή. Το τελευταίο βίντεο που είχα ανεβάσει είναι από το αποποιήσεις εγκαταστηνόμενα με το φωτιγάκι ή αλλιώς Άντιμου Ράιντερ, στο οποίο του βάζα φώτα. Άμα δεν το έχετε δει, θα σας αφήσω εδώ πέρα το εξώφυλλό του για να μπείτε το δείτε. Μετά κλείσαμε για Πάσχα, είχα την εκκλησία. Εκεί πέρα δεν έπαιξα βίντεο, δηλαδή vlog κάτι τέτοιο, γιατί είχα ανεβάσει πέρυσι. Μετά, αφού είχαν πάρει τα σχολεία, είχα να πάω εκδρομή στη Ρόδο, στην οποία ανέβηκε vlog, το οποίο θα δίνω και εκεί πέρα πως πέρασα. Θα έχω και αυτό το βίντεο εδώ πέρα πάνω σε εικονίδιο, να μην το δείτε, αξίζει πάρα πολύ. Ουσιαστικά αυτό ήταν το τελευταίο βίντεο που ανέβηκε. Γιατί από εκεί και μετά είχαμε κανονικά το σχολείο, τώρα πέσανε οι εξετάσεις. Και έτσι έπρεπε να ασχοληθώ και με το διάβασμα. Πάντως μην νομίζετε ότι υπήρχε και συμβεί για την οποία σκέφτηκα να κλείσω το κανάλι. Γιατί αυτό δεν το σκέφτηκα. Και τώρα που μπήκε καλοκαίρι, τα σχολεία έκλεισαν και έχω ελεύθερο χιόνι. Επιστρέφω, όπως είπα και πριν, δυναμικά στα βίντεο. Το οποίο είναι κάτι που μου αρέσει και που μου όληφε πραγματικά. Σε αυτό το σημείο το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή για να με στηρίξετε, για να μην χάσετε και τα νέα βίντεο. Να κάνετε και ένα follow στο Instagram αν το έχετε βάλαψει, να ενημερώσω για τα νέα του καναλιού. Τώρα θα σας κάνω και ένα μικρό spoiler, να το πω έτσι, με τα βίντεο που θα έρχονται. Το όμως θα σας πω είναι ότι έρχονται ωραία πράγματα και με τη θέματα εγκαταστηνόμενων, αλλά και θέμα gaming. Διάφορα challenges που σκέφτομαι να κάνω και διάφορα άλλα. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Το ξέρω ότι βγήκε λίγο μικρό, ή θα το κάνω όμως σαν σύνδεση από τότε που σταμάτησα τα βίντεο και τώρα ξαναρχίζω. Να ευχηθώ σε όλους σας καλό καλοκαίρι και να περνάτε καλά. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.